για την εποχή μας. Ελάτε στην Γλυφάδα να δείτε τι προεκλογικός αγώνας γίνεται. Είναι από μακριά, βλέπετε το πολύ χρήμα. Και αναρωτιόμαστε, αυτό το χρήμα ποιος το διαθέτει? Κύριε Σαράκη, μία άνω τελεία, παρακαλώ. Που χρηματοδοτούν συγκεκριμένα πρόσωπα τα οποία θέλουν να τα εκλέξουν για να υποστηρίξουν τα συμφέροντα των κατοικών και όχι των δημοτών. Θα ξανάρθω σε σας. Μία άνω τελεία να καλημερίσω την καλή μου φίλη την κυρία Μόνικα Εφταξία, η οποία λίγο μας καθυστέρησε σήμερα. Καλημέρα. Δεν πειράζει, έμπλεξε εκεί στην κίνηση στον δρόμο. Καλημέρα, καλημέρα Αντώνη, καλημέρα στους καλεσμένους. Υποψήφια περιφερειακή σύμβουλο με το ψηφοδέλτιο του κυρίου Σγουρού στην Αττική, σε ποιο τομέα? Κεντρικό τομέα. Στο κεντρικό τομέα. Άρα λοιπόν το παζλ με την περιφέρεια έχει κλείσει, κύριε Ζαχαριάδη. Έτσι, εσείς είστε με το ΣΥΡΙΖΑ, έχουμε την κυρία Εφταξία με τον κύριο Σγουρό, έχουμε τον κύριο Κωστόπουλο με τον κύριο Κουμουτσάκου και έχουμε και τον κύριο Βορτελίνο με το Κομμουνιστικό Κόμμα, με τον κύριο Παφίλη. Άρα λοιπόν εδώ πέρα θα συζητήσουμε όλα τώρα σε λίγο. Να δούμε ο καθένας στις θέσεις του. Ναι, κύριε Σαράκη, σας διέκοψα, συγγνώμη. Ναι. Θέλω να πω λοιπόν ότι είναι αναγκαιότητα, γι' αυτό δημιουργήσαμε μια νέα δημοτική παράταξη ακομμάτιστη. Και ποιο είναι όμως το κύριο χαρακτηριστικό? Εμείς την προσδιορίζουμε ως αντισυστημική. Διότι οι πολίτες έχουν πλέον μια ευθύνη. Με την ψήφο τους θα πρέπει να επιλέξουν ποια πρόσωπα θα τους εκπροσωπήσουν και ποιες πολιτικές θα επιβραβεύσουν ή θα αποδοκιμάσουν. Σωστό. Ναι, μιλάμε για την τοπική αυτοδιοίκηση. Ναι, μιλάμε ότι θα επανέλθω για να μας πείτε τα σχέδιά σας για το Ναι, όχι, έχει σημασία. Δεν είναι μόνο για τα σχέδια για την πόλη. Θα πρέπει με την ψήφο μας να στείλουμε ξεκάθαρο μήνυμα ότι χρειαζόμαστε μια διαφορετική πολιτική. Θα πρέπει να καταδικάσουμε εκείνα τα πρόσωπα που συμμετέχουν στις αυτοδιοικητικές εκλογές, που εκπροσωπούν πολιτικές που μας οδήγησαν σε αδιέξοδα. Εάν θέλουμε να ακολουθήσουμε εναλλακτικούς δρόμους, θα πρέπει να επιλέξουμε νέα πρόσωπα. Γιατί ο χώρος της τοπικής αυτοδιοίκησης είναι χώρος ανομίας. Και αυτή την ανομία θα πρέπει να την τερματίσουμε, θα πρέπει να διοικήσουμε τις πόλεις για όφελος των δημοτών και υπερασπίζοντας τα συμφέροντά τους και μόνο, και όχι άλλα συμφέροντα. Να πάμε στον κύριο Παπαχαραλάμπους. Εκεί, κύριε Παπαχαραλάμπους, εδώ μάλλον, δίπλα μας, στο Περιστέρι, έχετε ένα πάρα πολύ καλό, κατά την άποψη όλων δηλαδή, αυτό λέγεται, ότι έχετε έναν υποδειγματικό Δήμο. Και στα οικονομικά, μας έφερε χθες και ο κύριος Παχατουρίδης εδώ πέρα τις εκθέσεις από το Υπουργείο Οικονομικών για τα οικονομικά του Δήμου. Έχετε έναν Δήμο ο οποίος προοδεύει και είναι πρότυπο για όλους τους δημάρχους, έτσι τουλάχιστον λένε. Εσείς κατεβαίνετε με τον κύριο Κελάφα. Αντιπολίτευση στον κύριο Παχατουρίδη, άλλο όραμα. Δεν είναι καλός ο Δήμος, ο Δήμαρχος δεν κάνει καλή τη δουλειά του? Γιατί δεν ενώνεστε όλοι μαζί, μιας που λέει και ο ίδιος ότι εμάς εδώ πέρα δεν μας χωρίζει τίποτα, μας χωρίζουν μόνο τα προβλήματα εναντίον των περιστεριωτών? Λοιπόν, ως μαθηματικός θα μιλήσω με νούμερα. Το χρέος του Δήμου αυτή τη στιγμή είναι 60 εκατομμύρια ευρώ. Δεν νομίζω ότι είναι υποδειγματικό. Μαζί βέβαια με τους στόχους, 39 είναι το κεφάλαιο. Θα αρχίσουν να αποπληρώνονται το κεφάλαιο από το 2015. Αυτή τη στιγμή αποπληρώνονται κανονικά οι τόκοι, αλλά οι τόκοι. Το 3% του προϋπολογισμού του Δήμου δίνεται στην κοινωνική πολιτική και το 7% στους στόχους. Δεν νομίζω ότι είναι υποδειγματικό. Πάντως, το χαρτί που έφερε χθες ο Δήμαρχος ο κ. Παχατουρίδης ως προς τη λειτουργία του είναι απόλυτα, έδειξε αποτελέσματα απόλυτα υποδειγματικού Δήμου. Δεν νομίζω ότι μπορούμε να κρίνουμε το υπόδειγμα μόνο. Ωραία, για πέστε μας εσείς λοιπόν, πέστε μας εσείς. Υπάρχουν πράγματα που έχει κάνει ο κ. Παχατουρίδης, είναι χρόνια στο Δήμο, αλλά δεν είναι μόνο βιτρίνα το Περιστέρι και πλατείες. Μάλιστα. Λοιπόν, το προϋπολογισμός έχει φύγει σε εκδηλώσεις και πλατείες. Αν πάτε στην περιφέρεια, Ανθούπολη, Χρυσούπολη, θα δείτε τα προβλήματα. Και με δρόμους και με πάρα πολλά προβλήματα. Δεν υπάρχει, κλείσαν οι τηλεφωνικοί σταθμοί. Χρειάζεται το Περιστέρι να είναι γεμάτο από σταθμούς. Είναι πάρα πολλά. Δεν υπάρχουν βρεφονιπιακοί, είπατε? Ναι, κλείσανε πολύ, είναι πολύ λίγοι αυτή τη στιγμή στο Περιστέρι. Ναι, υπάρχουν παιδιά τα οποία έχουν μείνει δηλαδή έξω από... Βεβαίως, υπάρχουν. Γιατί εγώ με ενδιαφέρει κυρίως, ασχολούμαι με την παιδεία και είναι ένα θέμα που πρέπει να το κοιτάξουμε. Οι περιστεριώτες, κύριε Παπαχαραλάμπους, γιατί είναι ευχαριστημένοι? Γιατί δηλώνουν μάλλον ευχαριστημένοι και έτσι εκλέγουν, επανεκλέγουν τον Δήμαρχο, τον Ινδήμαρχο? Ζω στο Περιστέρι, κινούμαι στο Περιστέρι, δεν είναι όλοι ευχαριστημένοι. Θα δείξει την Κυριακή, αν όντως. Ναι, σωστό αυτό. Σωστό. Την Κυριακή θα το δούμε, δεν διαφωνώ. Το πρόγραμμα το δικό σας, μάλλον θα μας το πείτε μετά, έτσι, για να δούμε και τι έχετε σχεδιάσει για την επόμενη μέρα, εάν ο λαός του Περιστερίου σας επιλέξει. Να πάω στην φίλη μου τη Μόνικα την Εφταξία. Κατεβαίνετε με τον κύριο Σγουρό.
στο κεντρικό τομέα. Ένα δύσκολο τομέα. Ένας πολύ δύσκολος και πολύ ανομοιογενής και απαιτητικός τομέας, πολύ απαιτητικός τομέας και κατά την ταπεινή μου άποψη λάθος στο σχεδιασμό του. Λάθος λέτε, Επειδή είσαστε χρόνια και ασχολείστε με αυτά, γιατί είναι λάθος? Ήμουνα προχτές στην Ηλιούπολη και μου έλεγε η Ηλιούπολη γιατί μας έχετε χωρίσει από το αδερφάκι μας στην Αργυρούπολη, όταν μαζί παλεύουμε για μια συγκοινωνία. Αυτό πώς χωρίστηκε τώρα? Δεν το έχει ξαναθέσει κανείς γι' αυτό. Από τον Καλλικράτη. Νομίζω από τον Καλλικράτη είναι αυτό? Ναι. Προφανώς είναι από το σχεδιασμό του Καλλικράτη, που ο Καλλικράτης έγινε με γνώμονα τα σύνορα των Δήμων και τα πληθυσμιακά κριτήρια. Ο κεντρικός τομέας λοιπόν είναι ένας από τους μεγαλύτερους τομείς, μόνο 1.200.000 ψηφοφόροι, όχι κάτοικοι, με πάρα πολύ μεγάλη ανομοιογένεια και στα προβλήματά τους. Αν υποθέσει κανείς ότι ξεκινάει από τη Χαλκιδόνα και τελειώνει στην Ηλιούπολη, και δυστυχώς μέσα σε αυτούς, δυστυχώς για τους άλλους δήμους το λέω αυτό, έτσι, έχει μέσα το μεγαλύτερο δήμο της Ελλάδας, στην Αθήνα, που τραβάει τα φώτα της δημοσιότητας, της επικαιρότητας. Τώρα εσείς που γυρίζετε γειτονιά, δήμο κτλ. Τι σας λένε οι κάτοικοι, δηλαδή είναι ευχαριστημένοι με το έργο της περιφέρειας μέχρι τώρα? Υπάρχουν προβλήματα, υπάρχουν πράγματα τα οποία έπρεπε να έχουν γίνει και δεν έχουν γίνει? Υπάρχουν πάρα πολλά πράγματα που έπρεπε να έχουν γίνει και δεν έχουν γίνει, διότι και η τελευταία περίοδος ήταν η περίοδος των μνημονίων, της λιτότητας, του σχεδιάζουμε με βάση το τι πρέπει να κόψουμε και όχι με βάση το τι πρέπει να αναπτύξουμε. Κάτι το οποίο δεν φαίνεται ότι σταματάει. Όχι, δεν θα σταματήσει. Είχε χρήματα η περιφέρεια. Ο κ. Γουρός είχε ένα παθηματικό περίπου 330 εκατομμύρια. Είχε και έκανε ένα έργο που έχει καταγραφεί, ένα πολύ μεγάλο έργο, και θέλει να συνεχίσει αυτό το έργο. Το έκανε με κρατικά κονδύλια, τα οποία ήταν περικομμένα, ήταν με πόρους που αναζήτησε μόνος του και βρήκε από την Ευρωπαϊκή Ένωση και με το ΕΣΠΑ. Όμως, όταν μιλάμε για τη μεγαλύτερη περιφέρεια της χώρας, όπως καταλαβαίνεις, τα χρήματα έπρεπε να ήταν τουλάχιστον τα διπλά και τα τριπλά για να πεις ότι πραγματικά... Υπήρχαν δήμαρχοι οι οποίοι είχαν ετοιμάσει φακέλους, γιατί προηγουμένως, θα ρωτήσω μετά τον κύριο Παπαχαραλάμπους, μας είπε χθες ο κύριος Παχατουρίδης, όπως και άλλοι δήμαρχοι, ότι εμείς, παιδιά, όσες φορές πήγαμε με φάκελο εμπεριστατωμένο στο Σγουρό, όσες φορές, και υπήρχαν οι οικονομοτεχνικές μελέτες πλήρεις, εμείς πήραμε λεφτά. Και κάναμε και τα κολυμβητήριά μας, κάναμε, ξέρω εγώ, και τους βρεφονιπιακούς, κάναμε και το ένα, κάναμε και το άλλο. Υπήρχανε, γιατί αν λιμνάζουν χρήματα, δύο πράγματα συμβαίνουν. Ή ο Σγουρός ήταν τσιγκούνης και έλεγε καλύτερα να έχω ένα απόθεμα στην τσέπη μου και να μην τα δώσω στον κόσμο, ή δεν τα ζητούσαν οι άλλοι. Δεν μπορεί να συμβαίνει κάτι άλλο, νομίζω. Δράτω με τις ευκαιρίες της ερώτησης για να δούμε λίγο τι είναι ο Δήμος και τι είναι η περιφέρεια, γιατί πολύ φοβάμαι ότι μιλάμε στις εκλογές και καλά κάνουμε οι υποψήφοι για την υποψηφιότητά μας, αλλά ίσως δεν έχει καταλάβει ο Δημότης τι γίνεται. Η καταρχήν πρωτοβουλία για τα έργα και την διάθεση του ΕΣΠΑ είναι στους Δήμους για πράγματα που αφορούν στις γειτονιές. Έτσι. Εάν λοιπόν έχουμε ένα Δήμο ή ένα Δήμαρχο ή μια Δημοτική Αρχή που δεν θα ασχοληθεί, που δεν θα φτιάξει όραμα για το Δήμο του και δεν θα έρθει να το πάρει από την περιφέρεια, η περιφέρεια λίγα πράγματα μπορεί να του δώσει έτοιμα, να τον εξαναγκάσει εντός εισαγωγικών να... Άρα είναι θέμα δημάρχων καταρχάς. Άρα λοιπόν, καταρχήν ο Δημότης πρέπει να ξέρει ότι πρέπει να έχει μια δημοτική αρχή που να του... να καταγράφει τα προβλήματα, να έχει όραμα, να προσπαθεί να βρει λύσεις και μια περιφέρεια που να ακούει και να συνεργάζεται με τους δημάρχους με τρόπο τέτοιο ώστε τα δίκαια αιτήματα να υλοποιούνται. Άρα να πάμε στον κύριο Ζαχαριάδη. Έρχομαι, κύριε Κωστόπουλο, να πάω στον κύριο Ζαχαριάδη να μας πει η επόμενη μέρα γιατί θέλετε... Που είπε. Απλώς να πούμε για το Δήμο Γλυφάδας. Ο Δήμος Γλυφάδας είναι, αν θέλετε, από τους Δήμους που πήραν τα ελάχιστα χρήματα. Άμα Παύλο δεν έχει ζητήσει λεφτά, ο Κόκκολης πώς θα του δώσει ο Σγουρός? Γιατί δεν είχε όριμες μελέτες προς την περιφέρεια. Δεν μπορεί ο Χατζηδάκης να μου βγαίνει δίπλα. Ο Χατζηδάκης είναι δίπλα σας. Ναι ή όχι? Ο Χατζηδάκης και λέει, παιδιά, εγώ έχω πάρει τα λεφτά, γι' αυτό υποστηρίζω τον Σγουρό. Και ξεχωρίζει και ο μην τα ρίχνουμε όλα δηλαδή. Ένας αποτυχημένος δήμαρχος με εγώ να χτυπήσω τον Σγουρό. Την προσωπική του φιλία με τον Βενιζέλο και με τους ισχυρούς παράγοντες της Γλυφάδας. Σωστό.
Αλλά λέω να χτυπήσουμε το σγουρό. Αλλά λέει ο Χατζηδάκης, λέει ο Παχατουρίδης, λένε άλλοι δήμαρχοι. Παιδιά, εμείς ζητήσαμε και τα πήραμε. Μα ξέρετε, ως Γορός είναι κάτοικος Γλυφάδας. Ένας λόγος παραπάνω για να έχει το βλέμμα του στη Γλυφάδα. Αλλά όταν ο Δήμος Γλυφάδα δεν είχε σχέδιο, δεν είχε όριμες μελέτες. Μπράβο, αυτό που λέει η κυρία Ευταξία. Να αποφύσει πάρα πολύ χρήματα και να μην έχει γίνει έργο. Και προς τιμή σου που το λες. Μα είμαι ειλικρινής. Γι' αυτό και είναι αναγκαιότητα σε αυτές τις εκλογές να διώξουμε τους αποτυχημένους. Να έρθουν στις δημοτικές. Πάμε λοιπόν στον κύριο Ζαχαριάδη. Μισό λεπτό. Κύριε Μιλονάκη, επιτρέψτε μου πριν πάτε στον κύριο Ζαχαριάδη πολύ σύντομα κάτι όμως. Τα πράγματα δεν είναι. Κώστα, με συγχωρείς. Τα πράγματα δεν είναι έτσι ακριβώς. Αυτό το πλεόνασμα το οποίο έφερε το αποθεματικό, το οποίο πολλές φορές έχετε πει, είναι κάτι τελείως διαφορετικό από το να κάνουμε την ίδια συζήτηση για τον κρατικό προϋπολογισμό. Όταν μιλάμε για πλεόνασμα στον κρατικό προϋπολογισμό, μιλάμε για θυσίες των συμπολιτών μας και για μια συγκεκριμένη πολιτική. Τα χρήματα τα οποία συγκεντρώνουν, δημιουργούν αυτό το κουμπαρά, αυτό το αποθεματικό της περιφέρειας, είναι χρήματα τα οποία προέρχονται από κρατικούς πόρους και από κοινοτικά κονδύλια, πέρα και από τους αυτοτελείς περιφέρειας. Είναι χρήματα τα οποία δεν προέκυψαν ούτε από κερδοφόρες εμπορικές επιχειρήσεις, ούτε από την τσέπη του απερχόμενου περιφέρεια του κ. Σγουρού. Πολύ σωστά λέτε. Άρα πρώτον, όταν τα έχει, είναι λογικό να τα διαθέσει. Δεν κάνει χάρη σε κανέναν. Άμα δεν του τα ζητάει όλα ο άλλος, κύριε Κωστόπουλε, με συγχωρείτε, είστε περιφερειάρχης και εγώ είμαι δήμαρχος. Και δεν σου ζητάω μια παρέμβαση πριν μιλήσω εγώ, δεν ξέρω αν έχουμε αλλάξει. Μισό λεπτό. Κύριε Κωστόπουλε, όμως, συγχωρείτε. Συμφωνώ με αυτό που λες. Κώστα, αν μου επιτρέψεις να ολοκληρώσω απλά τη φράση μου. Τα χρήματα αυτά είναι αδιαφυσβήτητα. Ολοκλήρωσε γιατί του πήραμε τη σειρά, δηλαδή. Ότι ο κάθε περιφερειάρχης είναι υποχρεωμένος να τα δίνει στους Δήμους. Δεν θα τα κρατήσει, πρώτον. Και δεύτερον, όταν ένας Δήμος δεν προχωράει σε μελέτες, η περιφέρεια που είναι ομπρέλα όλου αυτού του συστήματος, τι κάνει? Επεμβαίνει για να υποστηρίξει τους Δήμους προκειμένου να οριμάσουν κάποια πράγματα. Εμείς λοιπόν λέμε ότι αυτά τα χρήματα είναι ένα αποθεματικό αποτυχίας απραξίας. Γιατί απλά κάθονται εδώ και χρόνια, κύριε Μιλονάκη. Να πω κάποια πράγματα επικουρικά πάνω σε αυτά τα οποία είπε ο Νίκος ο Κωστόπουλος. Και είναι έτσι και συμφωνώ, παρόλο που βρισκόμαστε σε αντίπαλους και αντιπαραθέσεις. Μα δεν παίζει ρόλο, είστε νέοι άνθρωποι τώρα, κύριε Ζαχαριάδη. Δεν έχει είμαστε νέοι άνθρωποι. Θέλω να μου πείτε, παρακαλώ, αν συμφωνείτε με αυτό που είπε η κυρία Ευταξία. Εγώ λέω με αυτό συμφωνώ. Και ο κύριος Σαράκης, δηλαδή, λέει, δεν του ζήτησε λεφτά. Μια μεγάλη ευθύνη του κυρίου Σγουρού και της απερχόμενης περιφερειακής αρχής. Έχουμε τη γραμμή 4 του μετρό, την περίφημη γραμμή U, η οποία ενώ θα μπορούσε και θα έπρεπε και με πίεση της περιφέρειας και με πίεση της κεντρικής διοίκησης και ενώ είχε προϋπολογιστεί να τελειώσει το 2017-18 να ενταχθεί στα προγράμματα ΕΣΠΑ, διότι κουβεντιάζαμε προηγουμένως και για το ΕΣΠΑ και για τα ευρωπαϊκά κονδύλια, βλέπουμε ότι δεν έχει ενταχθεί. Και δεν είναι ένα έργο το οποίο αφορά τον καλό ή κακό δήμαρχο στη χή περιοχή. Είναι 21 περιοχές, είναι οι περισσότεροι 21 σταθμοί. Οι περισσότεροι σταθμοί από αυτούς βρίσκονται στο βόρειο τομέα, στον οποίο είμαι και εγώ υποψήφιος. Ξεκινάει Άλφσος Βεϊ, Κουμαρούση, Γαλάτσι, φτάνει μέχρι τα δικαστήρια, φτάνει στο Βύρωνα, Πανόρμου και ανεβαίνει πίσω. Θα έδινε μια μεγάλη κυκλοφορία και ανάσα, θα έδειχνε ένα άλλο πρότυπο για τις μετακινήσεις και τις μεταφορές, θα έδινε μια άλλη δυνατότητα στους μικρομεσαίους καταστηματάρχες της περιοχής και βλέπουμε ότι αντί να δοθεί αυτή η προτεραιότητα, η οποία είναι αναγκαιότητα, η οποία καίει, η οποία θα δώσει οξυγόνο, η οποία θα δώσει ανάπτυξη, η οποία θα δώσει τη δυνατότητα σε κάποιον ο οποίος δεν έχει χρήματα, είναι άνεργος, δεν μπορεί να κινηθεί, να βγει, να πιει ένα καφέ, να σπάσει την κατάθλιψη, να σπάσει τη μουνταμάρα, βλέπουμε ότι δίνονται άλλες προτεραιότητες. Βλέπω, ας πούμε, έργα τα οποία είναι σημαντικά, αλλά αν το θέλετε, εγώ θέλω να τα ιεραρχήσουμε. Έργα τα οποία εγώ λέω ότι μπορούν να είναι έργα βιτρίνας, να αλλάζουν τις πλάκες με γρανίτες και να τα ονομάζουν βιοκλιματικές παρεμβάσεις. Συγγνώμη, βιολόγος, περιβαλλοντολόγος είμαι, αλλά θεωρώ για το Δήμο Αμαρουσίου, ας πούμε. Για το Δήμο Αμαρουσίου. Εγώ μένω στον Άγιο Θωμά στο Μαρούσι, υπάρχει μια παιδική χαρά η οποία δεν έχει μπει ο κύριος Πατούλης στον κόπο να πάει να κόψει τα χόρτα, να την ξεχορταριάσει, να μπορούν να παίξουν τα παιδάκια και βλέπω ότι σκορπάει, καταναλώνει, ξοδεύει πολλές εκατομμύρια ευρώ ώστε να αλλάξει τις πλάκες που ο κύριος Πατούλης είχε αλλάξει το 2010 για να βάλει καινούργιες. Δεν ότι η περιφέρεια φταίει σε αυτό. Είπαμε ότι είναι ο πρώτος και ο δεύτερος βαθμός της αυτοδιοίκησης. Είναι οι ίδιες πλάκες που το 2006 τις είχε ξαναλλάξει ο κύριος Πατούλης και είναι οι ίδιες πλάκες που το 2002 τις είχε ξαναλλάξει. Άρα λοιπόν, επειδή με ρωτήσατε και τελειώνω με αυτό για τις προτεραιότητες, εμείς θέλουμε να ιεραρχήσουμε, επειδή οι πόροι είναι ορισμένοι και θα διεκδικήσουμε περισσότερο.
περισσότερους, δύο πυλώνες στην πολιτική μας. Πρώτον, κοινωνική πολιτική ανακούφιση των ασθενεστέρων. Δεύτερον, περιβάλλον. Είναι στα μείον του κυρίου Σγουρού το γεγονός ότι έχει αρχίσει η αντιπυρική περίοδος, θα κλαίμε για φωτιές, πυρκαγιές και στην Αττική και στα Άλση και δεν υπάρχει από τα συνεργεία του Δήμου και της Περιφέρειας και του ΙΠΕΚΑ προστασία. Για τους Δήμους και για την Περιφέρεια, αν μη τι άλλο, εντάξει, ας είμαστε και ρεαλιστές. Ο Περιφερειάρχης δεν είναι θεός, ας πούμε, παρακολουθεί όλους τους δημάρχους, όλους τους Δήμους, όλα τα δοκτώνα. Η ιεράρχηση προτεραιοτήτων. Ας είμαστε λίγο ρεαλιστές. Απολύτως ρεαλιστής. Μετρώ όλες οι ευρωπαϊκές χώρες. Να σας πω κάτι. Εγώ είμαι απολύτως ρεαλιστής. Εάν ο κύριος Γουρός έκανε ένα έργο σαν αυτό το οποίο σας λέω εγώ, τη γραμμή U4 του μετρό, και τον έβλεπα να αγωνίζεται, όχι απλά θα τον χειροκροτούσα, θα τον υποστήριζα κιόλας. Εμάς η γραμμή μας δεν είναι το όχι σε όλα. Είναι μια πολιτική προτάσεων και ιεραρχήσεων. Επειδή όμως μετά από 12 χρόνια στην περιφέρεια πάμε λίγο, ναι, μισό λεπτό. Μισό λεπτό, κύριε Κωστόπουλε, μισό λεπτό, δεν έχω. Που δεν έχουν αποχέτευση. Υπάρχουν δήμοι που δεν έχουν κεντρικά έργα. Υπάρχουν δήμοι που δεν έχουν κεντρικά οδικά δίκτυα σύγχρονα. Στην κυρία Ευταξία, ναι. Τι λέμε γι' αυτό, είναι η πραγματική. Ναι, να απαντήσει και σε όλα αυτά που είπε ο κ. Ζαχαριάδης. Δεν νομίζω ότι χώρα να απαντήσει αυτά. Αν δείτε φωτογραφίες, υπάρχουν κεντρικές αρτηρίες. Κύριε Κωστόπουλε, μισό λεπτό, θα έρθω. Κυκλοφορεί με κανό, κύριε Μιλονάκη. Συμφωνούμε. Υπάρχουν φωτογραφίες εχθές. Ο κύριος Καραμέρος ο Γιώργος, ο συνάδελφός σας και υποψήφιος αντιπεριφερειάρχης του Βόρειου Τομέα, με το συνδυασμό της κυρίας Δούρου, προχθές εκπομπή που ήμασταν, έδειξε τις φωτογραφίες. Υπάρχουν φωτογραφίες που μετά από βροχή κάνουν κανό συμπολίτες μας σε κεντρικούς άξονες στην Αττική. Ωραία. Κύριε Κωστόπουλε, βάλτε μία τελεία, παρακαλώ. Πνίγεται από τα σκουπίδια. Έχετε μιλήσει περισσότερο από όλους. Περιμένετε λίγο. Και από νερά. Καλά. Κυρία Ευταξία, Μόνικα. Επειδή ακούστηκαν πάρα πολλά. Ναι. Μίλησα πριν για τη σχέση δήμων και περιφερειών. Έτσι. Πολλές φορές οι κακοί δήμοι δείχνουν την περιφέρεια, δεν φταίμε εμείς, φταίει η περιφέρεια που δεν μας δίνει λεφτά, ενώ δεν υπήρχε όραμα, δεν υπήρχε σχεδιασμός και φρόντισαν ένα μικρό κορβανά κοινοτικών και δημόσιων πόρων να το μυράσουν 10 άνθρωποι μεταξύ τους. Εδώ γίνεται, συγγνώμη. Να ολοκληρώσω. Δεν μιλήσω, μπορώ να μιλήσω. Συγγνώμη, μπορώ να μιλήσω, κύριε Κωστόπουλε. Είστε υποψήφιος αντιπεριφερειάρχης. Κύριε Κωστόπουλε, είστε υποψήφιος αντιπεριφερειάρχης. Ένα πράγμα που πρέπει να μάθετε να κάνετε, κύριε Κωστόπουλε, είναι να ακούτε. Όχι μόνο να μιλάτε. Μάθετε και να ακούτε. Κύριε Κωστόπουλε. Μάθετε και να ακούτε, κύριε Κωστόπουλε. Βοηθήστε λίγο. Θα έρθουν αύριο μεθαύριο οι συμπολίτες σας και θα πρέπει να τους ακούτε. Δείτε με σαν ένα πολίτη. Δεν είμαι εδώ ως στέλεχος του κυρίου Σγουρού. Φτάνουν πολίτες μέχρι και να πνίγονται στους κεντρικούς άξονες. Ωραία, δεν αφήνετε να μιλήσει όμως. Χρόνια δεν κάνατε τίποτα. Δεν αφήνετε να μιλήσει. Κύριε Κωστόπουλε, να είμαστε λίγο ευγενικοί. Στην κυρία... Ευγενικός με πάντα. Ευγενικός είναι, αλλά το 2014 πράγματα που... Αφήστε λίγο. Μα δεν έχουν χρόνο απεριόριστο, δεν το καταλαβαίνετε. Δεν βοηθάτε. Κάποιος σας έχει πει ότι στην τηλεόραση πρέπει να μιλάτε συνέχεια για να ακούγεστε. Μιλήστε ουσιαστικά και αφήστε και τους άλλους να μιλήσουν. Ουσιαστικό ότι πλημμυρίζουν κεντρικά. Ελάτε, αφήστε την τα μιλήσει. Δεν ουσιαστικό, δεν υπάρχει αποχέτευση. Σας παρακαλώ, κύριε Κωστόπουλε. Να μιλήσουμε λίγο και για τη σχέση περιφέρειας κεντρικής κυβέρνησης. Ναι, είναι μια μικρή κυβέρνηση η περιφέρεια. Ναι, πρέπει να κάνει έργα πνοής. Ναι, πρέπει να συνεργαστεί με το μικρό έμπορο και με τον μικροεπιχειρηματία για να γίνουν έργα πνοής. Όμως, ο Γιάννης ο Σγουρός και οποιοδήποτε αναλάβει τη θέση του Γιάννη του Σγουρού δεν είναι Υπουργείο Ανάπτυξης. Δυστυχώς δεν θα αποφασίσει για τη γραμμή 4 του μετρό. Όπου εμπλέκονται από αρχαιολογικές υπηρεσίες και αποχέτευση και κεντρικός σχεδιασμός της πολιτείας, έτσι, δεν είναι Υπουργός Ανάπτυξης. Πιέσατε. Μπορεί να... Βεβαίως πιέζουμε. Όπως πιέσαμε για χώρους πράσινου. Πού είναι τα έγγραφα? Ορίστε. Τα έγγραφα που μαρτυρούν την πίεση. Γιατί δεν ήρθετε να συμμαχίσουμε, να πιέσουμε μαζί το Χατζηδάκι? Ζητήθηκε στον κύριο Σγουρό να πιέσει μαζί με οποιοδήποτε. Έχουμε μια μέρα ακόμα προεκλογικής εκστρατείας. Πάμε αύριο μαζί. Στον κύριο Χατζηδάκι. Λοιπόν, πρέπει να πάτε. Αυτή τη στιγμή βγαίνει ένα συμπέρασμα από όλα αυτά τα οποία είπατε και εσείς, κύριε Κωστόπουλε, και εσείς, κυρία Ευταξία, και εσείς, κύριε Ζαχαριάδη, για την περιφέρεια. Ότι θέλει κυνήγι να πάρουμε τα κονδύλια. Και από εκεί και πέρα οι Δήμοι, τουλάχιστον αυτό είπε η κυρία Ευταξία, και συνηγόρησε και ο κύριος Σαράκης ότι πρέπει οι Δήμοι να κινηθούν, να πάρουν, να ζητήσουν αυτά τα κονδύλια για προς όφελος των πολιτών. Ναι ή όχι?
Έτσι, κυρία Φταξέ, αυτό δεν είναι Μονικά? Αυτό. Η Αττική πρέπει να αλλάξει πρόσωπο, κύριε Μιλωνάκη. Για να αλλάξει πρόσωπο πρέπει να αλλάξει αρχή. Είναι 12 χρόνια. Ωραία, να αλλάξει η αρχή. Να αλλάξει οι απαντήσεις δεν δίνονται. Ξαναλέω, συγχωρέστε που επαναλαμβάνομαι, το 2014 θέλουμε να λέμε ότι είμαστε στην Ευρωπαϊκή Ένωση ως πολιτισμένη χώρα και υπάρχουν δήμοι χωρίς αποχέτευση, χωρίς αντιπλημμυρικά. Βεβαίως, έχετε δίκιο απόλυτο. Το έχουμε πει. Να έχω ευθύνη όλα τα αρέματα, κύριε Μιλωνάκη, που διασχίζουν πολλούς δήμους. Μια κουβέντα σας παρακαλώ, κύριε Κωστόπουλε, έχω αδικήσει τον κύριο Παπαχαραλάμπους και τον κύριο Σαράκη. Τον κύριο Φορτελίνο δεν τον αδίκησα, μίλησε αρκετά. Άλλωστε εδώ πέρα ήταν και χθες ο κύριος Παπαφιλιάκη, αλλά δεν μπορώ να ακούω τέτοια πράγματα το 2014. Οι πολίτες μας δεν είναι κορόιδα. Βλέπουν γύρω τους τι γίνεται. Θα έρθω μετά, κύριε Φορτελίνο, λίγο σας παρακαλώ. Κύριε Παπαχαραλάμπους, τι είναι 2-3 πραγματάκια που μπορεί να αλλάξετε? Λοιπόν, πολλά μπορούν να αλλάξουν. Επειδή είναι λίγος ο χρόνος, το πρόγραμμα του κύριου Κελά είναι διαθέσιμο σε όλα τα περίπτερα. Ένα σχόλιο έτσι για να κλείσω. Υπάρχει ένα πολύ αξιόλογο ψηφοδέλτιο. Πολύ αξιόλογοι άνθρωποι που είναι πάνω από πολιτικοί, είναι άνθρωποι που ζουν μες στο Περιστέρι και έχουν πετύχει. Λοιπόν, δεν έχω άλλο χρόνο, με πιέζουν υπερβολικά. Τι να κάνω, είσαστε πολλοί. Εγώ εύχομαι σε όλους καλή επιτυχία. Κύριε Σαράκη, εκεί πέρα πρέπει να αλλάξουν κάτι. Γιατί και ο Δήμαρχος πέφτουν τα δέντρα εκεί πέρα και δεν.